Γυναικεία φορεσιά πόντου. Από την καρτέλα 1 κόβουμε τα 2 κομμάτια του καμίσου. Βάζουμε κόλλα στις φυσαλίδες, στο α και στο β. Διπλώνουμε στους ώμους, στο σημείο που είναι η τελεία. Περιμένουμε 4 λεπτά για να στεγνώσει λίγο η κόλλα και κολλάμε το α με το α και το β με το β. Το πουκάμισο είναι έτοιμο. Από την καρτέλα 2 κόβουμε τη βράκα. Διπλώνουμε τα πόδια προς τα έξω και η βράκα είναι έτοιμη. Από τις καρτέλες 3α, 3β κόβουμε τα 2 κομμάτια του επενδύτη. Βάζουμε κόλλα στις φυσαλίδες. Περιμένουμε να περάσουν 4 λεπτά. Διπλώνουμε στους ώμους, στις τελείες και κολλάμε το α με το α και το β με το β. Ο εξωτερικός επενδύτης είναι έτοιμος. Από την καρτέλα 4 κόβουμε το γυλαίκο και τα 2 ζωνάρια. Το γυλαίκο και τα 2 ζωνάρια. Βάζουμε κόλλα στο ζωνάρι στις φυσαλίδες, περιμένουμε 4 λεπτά και κολλάμε στο μπροστινό μέρος του γυλαίκου από κάτω. Κολλάμε και το άλλο ζωνάρι. Η φορεσιά δεν έχει ζωνάρια, το γυλαίκο δεν έχει ζωνάρια, τα χρησιμοποιούμε για να σταθεί καλύτερα η χαρτοκατασκευή. Το γυλαίκο είναι έτοιμο. Από την καρτέλα 5 κόβουμε το λαχόρ, ζωνάρι. Το ζωνάρι είναι έτοιμο. Από την καρτέλα 6 κόβουμε το τρίγωνο και τα 2 κομμάτια της τάπλας. Τάπλα στην ποντιακή γυναικεία φορεσιά είναι το κάλυμα της κεφαλής. Παίρνουμε το κομμάτι γκοφρέ, βάζουμε το τρίγωνο σαν πατρόν και κόβουμε ένα τρίγωνο κίτρινο μαντίλι από γκοφρέ. Και αυτά είναι τα 2 κομμάτια της τάπλας. Από την καρτέλα 1 σώμα κόβουμε
τα δύο κομμάτια του σώματος. Βάζουμε κόλλα στις φυσαλίδες, στο α και στο β, περιμένουμε να περάσουν 4 λεπτά, διπλώνουμε στους ώμους, στις τελείες και κολλάμε το α με το α και το β με το β. Βάζουμε κόλλα στο κεφάλι, στο σημείο που είναι οι φυσαλίδες, μπροστά και πίσω. Περιμένουμε να περάσουν 4 λεπτά και κολλάμε το ένα κομμάτι της τάπλας, τα φλουριά προς τα κάτω βέβαια, και στο πίσω μέρος κολλάμε το άλλο κομμάτι της τάπλας. Η χαρτόκουκλα είναι έτοιμη. Από την καρτέλα 2 κόνο στήριξης κόβουμε το περίγραμμα. Διπλώνουμε στα σημεία που είναι οι τελείες, από τη μια και από την άλλη. Βάζουμε κόλλα στις φυσαλίδες, περιμένουμε 4 λεπτά και κολλάμε το α με το α. Πιέζουμε καλά. Ο κόνος στήριξης είναι έτοιμος. Ας ντύσουμε τη χαρτόκουκλα. Φοράμε τη βράκα. Παίρνουμε το πίσω μέρος της βράκας και το τοποθετούμε στο πίσω μέρος της χαρτόκουκλας. Περνάμε μπροστά τα δύο ζωνάρια, τα διπλώνουμε και τα σταυρώνουμε. Τοποθετούμε το μπροστινό μέρος της βράκας στο μπροστινό μέρος της χαρτόκουκλας, διπλώνουμε και σταυρώνουμε τα δύο ζωνάρια πίσω. Φοράμε το πουκάμισο. Προσέχουμε το κόσμημα να είναι μπροστά. Φοράμε στη χαρτόκουκλα τον εξωτερικό επενδύτη. Το λαχόρ, το ζωνάρι, έχει τελείες. Εδώ και εδώ. Διπλώνουμε σε ορθή γωνία και από τη μια μεριά και από την άλλη. Εκεί που είναι οι τελείες ακριβώς. Βάζουμε το λαχόρ πίσω, περνώντας τα δύο κομμάτια κάτω από τα μανίκια. Η μύτη πρέπει να είναι πίσω. Διπλώνουμε το μικρό κομμάτι μπροστά και το μεγάλο. Αυτό που περισσεύει το περνάμε κάτω από το μανίκι, το διπλώνουμε πίσω και στερεώνουμε με ένα συνδετηράκι. Βάζουμε συνδετηράκια και όχι κόλλα για να μπορούμε να ντύσουμε πολλές φορές τη χαρτόκουκλα. Φοράμε το γυλαίκο. Περνάμε τα δύο ζωνάρια
κάτω από τα μανίκια. Στερεώνουμε πίσω με ένα συνδετηράκι. Βάζουμε ανάμεσα στα δύο κομμάτια του σώματος τον κόνο στήριξης. Η χαρτόκουκλα είναι έτοιμη. Αν θέλουμε, μπορούμε να βάλουμε κόλλα στο πάνω μέρος της τάπλας χωρίς να καλύψουμε τα φλουριά και να κολλήσουμε το μαντίλι. Βρίσκουμε τη μέση του και τη μέση της τάπλας και κολλάμε το μαντίλι. Σταυρώνουμε πίσω τις δύο μύτες και πιέζουμε. Η φορεσιά πόντου με μαντίλι είναι έτοιμη.